Οι κιάλοι είναι δύσμορφες και συνήθως επίπονες τρώσεις σπαχιάς επιδερμίδας που εμφανίζονται στα πόδια ή στα χέρια. Οι κιάλοι δημιουργούνται εξαιτίας της επαναλαμβανόμενης πίεσης ή τριβής που προκαλεί την υπερτροφία του δέρματος και τη σκλήρυνσή του, ως ένας τρόπος προστασίας της περιοχής από περαιτέρω τραυματισμούς. Παρόλα αυτά, υπάρχουν κάποια είδη θεραπείας που συντελούν στην απομάκρυνση των κιάλων και στην ανακούφιση του πόνου. Μη συμβιβάζεστε με το να κρύβετε τα χέρια και τα πόδια σας. Αντιθέτως, εφαρμόστε κάποιες από τις παρακάτω συμβουλές για να αισθανθείτε καλύτερα. Οι θεραπείες που περιγράφονται εδώ είναι απλές λύσεις και παρασκευάζονται από καθημερινά, σπιτικά προϊόντα. Είναι πολύ εύκολες για να αγνοηθούν. Μουλιασμένο ψωμί. Το ψωμί που είναι μουλιασμένο σε ξύδι συμβάλλει σχεδόν άμεσα στην απομάκρυνση των κιάλων. Απλώς, βρέξτε μισή φέτα ψωμιού σε ξύδι και τοποθετήστε την κατευθείαν πάνω στη βάσκουσα περιοχή. Τυλίξτε το ψωμί σε έναν επίδεσμο και φορέστε από πάνω μία κάλτσα. Ο καλός θα πρέπει να εξαφανιστεί την επόμενη μέρα. Λεμόνι. Με το λεμόνι μπορείτε να κάνετε πολλά περισσότερα από το να το στύψετε απλώς στο νερό. Η φλούδα του λεμονιού μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την απομάκρυνση των κιάλων. Απλώς τοποθετήστε τη φλούδα πάνω στον κιάλο και αφήστε την εκεί για όλη τη νύχτα. Επαναλάβετε τη διαδικασία για αρκετές μέρες συνεχόμενα και στο τέλος ο κιάλος θα εξαφανιστεί. Κρεμμύδι. Το κρεμμύδι χρησιμοποιείται εδώ και πολλά χρόνια για τη θεραπεία πολλών ασθενειών. Όσον αφορά στους κάλους, απλώς τοποθετήστε ένα κρεμμύδι σε ένα βάζο με ξύδι και αφήστε το να μαριναριστεί για πολλές ώρες. Τοποθετήστε το κρεμμύδι στον κιάλο, τυλίξτε το με έναν επίδεσμο και αφήστε το εκεί για όλο το βράδυ. Ο κιάλος θα πρέπει να μαλακώσει μέχρι το πρωί και να απομακρυνθεί εύκολα. Καστορέλαιο. Για την υγράνση, την ανακούφιση και τη θεραπεία των κιάλων χρησιμοποιήστε καστορέλαιο. Εφαρμόστε μία μικρή ποσότητα πάνω στον κιάλο και τυλίξτε το σημείο για όλο το βράδυ. Προσκστε έτσι ώστε το λάδι να μην στάξει μέσα από το κάλυμα. Αυτή η ανώδυνη μέθοδος μπορεί να χρησιμοποιηθεί αρκετές φορές τη βδομάδα. Αλάτι θηλυκού μαγνησίου. Το αλάτι θηλυκού μαγνησίου θα βοηθήσει έτσι ώστε η νεκρή επιδερμίδα που δημιουργήθηκε από τον κιάλο να μπορεί να απομακρυνθεί ευκολότερα. Μουλιάστε τα χέρια ή τα πόδια σας για 10 λεπτά σε μία λεκάνη με ζεστό νερό, όπου θα έχετε ρίξει και ένα φλιτζάνι με αλάτι. Ενώ το δέρμα είναι ακόμη ζεστό, απομακρύνετε απαλά την νεκρή επιδερμίδα με ένα σκληρό ύφασμα ή ελαφρόπετρα. Επαναλάβετε αυτή τη μέθοδο για όσο χρειαστεί. Ασπιρίνη. Το σαλικυλικό οξύ συμβάλλει στην απομάκρυνση των κιάλων. Ουσιαστικά, η ασπιρίνη διαλύεται και έτσι σχηματίζεται αυτή η σημαντική ένωση. Δημιουργήστε αληφή σπάζοντας την ασπιρίνη και ανακατεύοντας την με νερό πυρία λίγο χυμό από λεμόνι. Εφαρμόστε την αληφή κατευθείαν πάνω στο δέρμα, τυλίξτε την περιοχή και περιμένετε για 10 λεπτά. Απομακρύνετε την νεκρή επιδερμίδα και επαναλαμβάνετε αυτή διαδικασία κάθε λίγες μέρες. Επιμέλεια κειμένου Σωτηριάδου Χριστίνα.